Σήμερα είμαι πολύ χαρούμενη για την τσάντα που θα δούμε. Είναι ένα νέο μοντέλο απευθείας φρέσκο από το εργαστήριο της Handybrand που δεν προλάβαμε να του βάλουμε και κλείσιμο. Μόνο αυτό θα σας πω. Τρέχαμε να προλάβουμε να τελειώσουμε την τσάντα. Λοιπόν, είναι μια τσάντα που θα φορεθεί πάρα πολύ το χειμώνα, κορίτσια. Πάρα πολύ. Ας δούμε λοιπόν τις λεπτομέρειές της, γιατί θα σας την κάνω έκπληξη, δεν θα την έχετε δει σε post, είναι στο βίντεο μόνο που θα τη δείτε και θέλω να δείτε όλες αυτές τις ομορφιές. Το χεράκι θα είναι με αυτόν τον τρόπο και θα ρυθμίζεται και θα πείτε εσείς τώρα, πού θα πλέξουμε, Κατερίνα, πού θα πλέξουμε σε αυτή την τσάντα. Έχει λοιπόν όλα τα δερμάτινα μέρη, έχει ένα ωραίο τσεπάκι εδώ απ' έξω από την μπροστινή πλευρά και πάμε να δούμε τι γίνεται στο πίσω μέρος αυτής της τσάντας. Ορίστε. Εδώ λοιπόν εμείς θα διαπρέψουμε και θα κάνουμε μαζί αυτό το πλεχτό κομμάτι και θα τρελαθείτε πόσο όμορφο βγαίνει. Να σας πω ότι μπορεί να το χρησιμοποιήσετε ώστε να κάνετε και εντελώς πλεχτή την τσάντα και να πάρετε μόνο το χερούλι που θα το έχουμε και αυτό στη Handybrand. Λοιπόν, είναι μία τσάντα που δεν έχει όνομα, περιμένω εσείς να μου πείτε μία ονοματάρα φανταστική, ωραία για αυτή την τσάντα που θα περάσουμε μαζί τη σμούρλια όλο το χειμώνα. Λοιπόν, την αφήνω εδώ πάλι για να τη βλέπουμε. Να σας πω ότι το δερμάτινο θα είναι όπως το βλέπετε, το πλαϊνό, το μπροστινό μέρος και το χεράκι ένα τεμάχιο και χρειάζεστε μόνο ένα νήμα κάπρι 300 γραμμάρια για να κάνετε όλο το υπόλοιπο κομμάτι. Θα πλέξουμε με βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handybrand και φυσικά θα χρειαστούμε, γιατί έχουμε ανοίγματα, αυξήσεις, και μειώσεις και κάποια κολπάκια στο πίσω μέρος, κάποια λίγα μάρκερ, λίγη φόδρα και φυσικά όλα τα ραπτικά που γνωρίζετε κι εσείς, τη βελόνα μπετονιά, τις κλωστές, καρφιτσούλες, όλα αυτά τα όμορφα και μία μεζουρίτσα. Οι τελικές διαστάσεις της τσάντας είναι 29 εκατοστά το φάρδος και το ύψος της είναι 26. Το ίδιο ακριβώς είναι και οι διαστάσεις 29 επί 26 και το πληκτό μέρος. Τι θα κάνουμε λοιπόν και να το δούμε άλλη μία φορά καλύτερα στο βίντεό μας εδώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το κάτω μέρος, θα σας δείξω με σχεδιάγραμμα που το έχουμε έτοιμο για να το παίρνετε κι εσείς και να το διαβάζετε όταν το χρειαστείτε. Θα είναι σε πολύ καλύτερη μορφή και πιο ωραίο και πιο έτσι, ξέρετε τώρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε λοιπόν από εδώ, θα δούμε τις αυξήσεις του, πώς κάνουμε όλη αυτή την καμπύλη και στο τελικό πώς κάνουμε αυτές τις δύο ωραίες μυτούλες για να ενωθεί ακριβώς με το δερμάτινο στοιχείο. Το δερμάτινο στοιχείο αυτό στην άκρη έχει τρυπούλες που ενώνουμε εδώ και θα ενώσουμε όπως ενώνουμε κάθε καπάκι, πλαϊνό, κάπως έτσι φανταστείτε το. Πάντως το σίγουρο είναι ότι θα σας αρέσει πολύ να την κρατάτε αυτή την τσάντα. Όπως και εμένα, γιατί με βλέπω όλο το χειμώνα να την έχω μαζί μου συνέχεια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε να δούμε το πλεχτό κομμάτι, τις αυξήσεις μας, όλα αυτά τα ωραία. Κάπρι νήμα, φανταστικό, το ξέρετε, που πλέκεται σαν να πλέκεις αγγέλους. Νούμερο 4 εργονομικό βελονάκι, βοηθάει πάρα πολύ σε πλεξίματα, ειδικά με αυξήσεις, μειώσεις, όλα αυτά. Λοιπόν, ανοίγουμε και ξεκινάμε να δούμε το σχέδιό μας. Μέσα μπορείτε να ζητήσετε στα kit, να πάρετε και το σχεδιάγραμμα, θα έχει πάνω και τα νούμερα, εδώ εγώ σχεδίασα για να μπορώ να βλέπω και να σας λέω τις λεπτομέρειες. Ξέρετε, τις κλασικές οδηγίες που δίνει η Handybrand πάντα στα kit υλικών που έχει. Λοιπόν, ξεκινάμε με 12 συν 1 γαϊτανάκια. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 συν 1. Σε αυτό το σχέδιο πλεχτού που θα φτιάξουμε χρειαζόμαστε απευθείας αυξήσεις που θα τις δούμε μόλις τώρα. Μέχρι και την τέταρτη σειρά θα πηγαίνουμε 2 αυξήσεις δεξιά στην αρχή πάντα και στο τέλος, και όταν λέω αυξήσεις θα ξέρετε πάντα ότι είναι οι ίδιες στην αρχή μιας σειράς και στο τέλος της σειράς, αλλιώς δεν γίνεται. Άρα έχουμε μέχρι την τέταρτη σειρά αυξήσεις. 2 αυξήσεις τώρα στην πρώτη σειρά που θα κάνω, 3 αυξήσεις στην επόμενη σειρά που θα κάνω. Πάμε λοιπόν, εδώ ξεκινάμε απευθείας και βάζουμε 2 άριχτα.
για να δημιουργήσουμε την πρώτη αύξηση σε αυτή τη σειρά. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Και επαναλαμβάνουμε την ίδια αύξηση, δηλαδή τα 2 άριχτα μέσα στο τελευταίο θυλάκι. Όταν λέω 2 αυξήσεις ή λέω 3 αυξήσεις, σημαίνει το ένα άριχτο συν τα υπόλοιπα θυλάκια για να φτάσουμε να έχουμε 3 ή 2 άριχτα. Άρα, 2 άριχτα στην αρχή, 2 άριχτα στο τέλος σημαίνει αύξηση στην αρχή, αύξηση στο τέλος από 1. Όταν θα σας λέω 3 θυλάκια σημαίνει ότι έχει 2 αυξήσεις αρχή και τέλος. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε στη δεύτερη σειρά. Όπως λέει το σχέδιό μας, έχουμε 3 άριχτα στο πρώτο θυλάκι που σημαίνει 2 αυξήσεις στην αρχή, 2 αυξήσεις στο τέλος. 3 άριχτα, 2 αυξήσεις. 1, 2, 3 άριχτα λοιπόν, συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Προσοχή να μην φάτε κάποιο θυλάκι, το καταλαβαίνετε, παίζουν ρόλο ο αριθμός που θα έχουμε. Στο τελευταίο θυλάκι και αυτής της δεύτερης σειράς θα βάλουμε 3 άριχτα, δηλαδή 2 αυξήσεις. Τα αναλύω όσο μπορώ αυτή τη στιγμή, γιατί τα ίδια θα επαναλάβουμε σε κάποιες σειρές παραπάνω, που θα πρέπει αυτές τις παραπάνω σειρές να τις διαβάσετε τους ή άλλους από το σχέδιο. Λοιπόν, ανοίγω λίγο το νήμα μου και πάμε πια στην τρίτη σειρά. Η τρίτη σειρά θα είναι εναλλάξ η τρίτη και η τέταρτη εναλλάξ αυτών των 2 σειρών. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και γυρνάμε το πλεχτό μας εδώ και πάμε. Αυτή τη στιγμή η επόμενη σειρά είναι να κάνουμε 2 άριχτα στην αρχή και 2 άριχτα στο τέλος και η τέταρτη σειρά είναι να κάνουμε 3 άριχτα στην αρχή και 3 άριχτα στο τέλος. 2 άριχτα λοιπόν εδώ στην αρχή. Είναι η τρίτη σειρά. Στο τελευταίο λοιπόν θυλάκι εδώ της σειράς, της τρίτης σειράς, βάζουμε πάλι 2 άριχτα. 1 και 1, 2. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, όπως σε κάθε σειρά, γυρνάμε το πλεχτό μας, ξεκουβαριάζουμε λίγο νήμα για να φτάνει και πάμε. Τέταρτη σειρά. Η τέταρτη σειρά έχει 3 άριχτα στην αρχή και 3 άριχτα στο τέλος, στο τελευταίο θυλάκι. 3 άριχτα λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι. 1,
2, 3. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στο τελευταίο. Προσοχή στα θυλάκια στο τέλος, να βρίσκετε το σωστό θυλάκι, το τελευταίο. Έχουμε ακόμα ένα εδώ με ένα άριχτο και πάμε εδώ στο τελευταίο που κρύβεται και κάνουμε 3 άριχτα. 1, 2, 3. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και ήρθε η ώρα να κάνουμε την πέμπτη και την έκτη σειρά που έχουν και οι δύο από 2 άριχτα στην αρχή και 2 άριχτα στο τέλος. Θα πάω εγώ να το ολοκληρώσω αυτά, 2 άριχτα εδώ στην αρχή, στην πέμπτη σειρά και η ίδια επανάληψη είναι η έκτη. Θέλω να δείτε σιγά σιγά όσο πλέκω πώς πηγαίνει το πλεκτό, μη σας ανησυχεί το σχήμα που παίρνει αυτή τη στιγμή, είναι όλα φυσιολογικά, αυτό θέλω να δείτε. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσω στο τελευταίο θυλάκι που θα έχει πάλι 2 άριχτα. Και είναι η πέμπτη σειρά. Πάμε να ολοκληρώσουμε και την έκτη σειρά που εγώ την έχω ξεκινήσει. Η έκτη σειρά και αυτή όπως είπαμε ξεκινάει με 2 άριχτα και τελειώνει στο τελευταίο θυλάκι με 2 άριχτα. Προσοχή, τα θυλάκια πάνε λίγο στο πλάι εδώ, βλέπετε, δεν είναι εδώ, είναι στο πλάι το τελευταίο θυλάκι. Εδώ λοιπόν και η έκτη σειρά έχει 2 άριχτα. Και τι λέει το σχέδιό μου από εδώ και πέρα? Έκτη σειρά λοιπόν, τέλος. Τώρα, από την 7η σειρά έως την 16η έχουμε να αλλάξει πρώτα μία σειρά με μόνο άριχτα και μία σειρά με 2 άριχτα στην αρχή στο πρώτο θυλάκι και 2 στο τέλος, δηλαδή από μία αύξηση και μία. Εναλλάξει λοιπόν από την 7η έως την 16η σειρά. Σηκώνουμε λοιπόν ένα γαϊτανάκι, η 7η σειρά είναι μόνο από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, εδώ. Προσοχή στα θυλάκια που πάνε λίγο πλαγιαστά, μη σας απασχολούν πολύ, εύκολο είναι να τα βρείτε. Μετρήστε να είστε σίγουρες ότι έχετε τα σωστά θυλάκια. Φανταστείτε ότι μέχρι την 6η και 7η σειρά έχετε 28 θυλάκια. Είναι η ώρα να μετρήσετε ότι τα έχετε τα 28 θυλάκια πριν προχωρήσετε πολύ το πλεκτό σας. Από ένα άριχτο λοιπόν η 7η σειρά δεν έχει αυξήσεις και είναι 28 θυλάκια και αυτή όπως και η 6η σειρά. Και πάμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και όπως είπαμε έχουμε να αλλάξει από την 7η έως τη 16η σειρά μία σειρά άριχτα και μία σειρά με αυξήσεις. Η 8η λοιπόν είναι η σειρά με τις αυξήσεις, που σημαίνει θα βάλουμε 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι εδώ και θα συνεχίσουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι προχωράμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσουμε τη 16η σειρά, όπου στη 16η σειρά θα έχουμε και 38 θυλάκια. Βάζω και το δάχτυλό μου εδώ για να βλέπω τις σειρές. 38 θυλάκια λοιπόν στη 16η σειρά. Από εκεί και πέρα, από τη 17η έως την 32 είναι μόνο άριχτα, χωρίς αυξήσεις, που σημαίνει συνεχίζουν και έχουν 38 θυλάκια. Μέχρι την 32 σειρά όλα αυτά. Εδώ λοιπόν έχουμε, επαναλαμβάνω άλλη μία φορά για να μην σας μπερδεύω, από τη 17η
έως την 32 σειρά, αυτό εδώ το κομμάτι, από εδώ μέχρι εδώ, είναι μόνο άρεχτα όπως φαίνεται και εδώ και φτάνουμε εδώ και έχουμε στην 32 σειρά 38 θυλάκια. Η 33 σειρά έχει μείωση, η γνωστή μείωση. Πιάνουμε και δεν πλέκουμε το πρώτο και το τελευταίο. Μετά 34, 35, 36, 37 είναι μόνο άρεχτα. Η 38 έχει πάλι τη γνωστή μείωση και συνεχίζουμε 39, 40, 41 με μόνο άρεχτα. Πάμε λιγάκι να σας δείξω το έτοιμο κομμάτι που έχω ετοιμάσει και έχω βάλει και τα μάρκερ για να σας το εξηγήσω και εδώ και να το καταλάβουμε. Λοιπόν, οι μειώσεις είναι εδώ, στην 33 σειρά και στην 38 σειρά. Εδώ έχω φτάσει μέχρι τη 41 σειρά. Είναι το σημείο που εγώ τώρα θα πρέπει να σας δείξω πώς θα κάνουμε τα κοψίματα του πλεχτού που εδώ δεν φαίνεται για να μου κάνουμε αυτή τη μυτούλα την ωραία για να μπορεί να ενωθεί το πλεχτό, αυτό το κομμάτι που είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 σειρές. Θα ξεκινήσουμε φανταστείτε με 11 θυλάκια και θα τελειώσουμε στα 2 θυλάκια. Εδώ λοιπόν θα δούμε ένα ωραίο κολπάκι ώστε με αυτόν τον τρόπο το πλεχτό μας θα έχει πάρει τη φόρμα που χρειάζεται ώστε να μπορέσει να ενωθεί με το νέο μοντέλο, το δερμάτινο νέο μοντέλο της Hadbrand. Και πριν ξεκινήσουμε τα αυτάκια, να σας πω κάτι που δεν σας το είπα από την αρχή. Όπως είπαμε, μέχρι και την 32 σειρά, σε αυτό εδώ το σημείο, έχουμε φτάσει 38 θυλάκια. Τι σας είπα μετά, η 33 σειρά έχει μια μείωση εδώ. Φτάνει λοιπόν 36 θυλάκια. Κάνοντας λοιπόν και την επόμενη μείωση στη 38 σειρά, φτάνουμε 34 θυλάκια. Που σημαίνει πια στη 41 σειρά εδώ, έχουμε 34 θυλάκια. Είπα σωστά τους αριθμούς, μπράβο. Λοιπόν, 34 θυλάκια είμαστε εδώ λοιπόν που θα αρχίσουμε να κάνουμε τα αυτάκια αυτά της τσάντας. Τι έχω κάνει εδώ με το μάρκερ, χρειάζομαι για να φτιάξω αυτά τα αυτάκια 11 θυλάκια από εδώ που θα ξεκινήσω μέχρι εδώ και 11 από το τέλος μέχρι εδώ. Στη μέση θα σας μένουν, αν κάνουμε μαθηματικά, 12 θυλάκια. Λοιπόν, πάμε να δούμε μια ωραία μείωση όμως και πώς την κάνουμε. Εδώ θα βγάλω το μάρκερ αυτό, είναι το μάρκερ για να κρατάει το θυλάκι και μόνο. Εδώ. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Είναι λοιπόν σαν να πλέκουμε τα 11 θυλάκια, απλά θα ξεκινήσουμε απευθείας μία μείωση στο 11ο. Πάμε να τη δούμε πώς θα γίνει. Κάνω από ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι, 1, 2, 3, 5 και 10. Στο 11ο θέλω την προσοχή σας. Λοιπόν, στο 11ο γιατί θέλουμε απευθείας μείωση θα κάνουμε ένα βουβό. Εδώ θα μπούμε, θα πάρουμε νήμα και θα κλείσουμε απευθείας με ένα βουβό. Προσέχτε με εδώ, δημιουργήθηκε μόλις τώρα ένα θυλάκι αναγκαστικά με το βουβό. Σηκώνουμε και ένα γαϊτανάκι στον αέρα για να γυρίσουμε, πάλι δημιουργήθηκε ένα θυλάκι. Γυρνάμε και εσείς θα έχετε στο μυαλό σας για να γίνουν σωστά οι μειώσεις, εφόσον κάναμε βουβό και φάγαμε το 11ο είναι θα έχουμε 10 θυλάκια. Θέλω να τα μετρήσετε για να μην μπερδευτείτε με το βουβό και το γαϊτανάκι που σηκώσατε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εδώ είναι το πρώτο σας θυλάκι. Όχι εδώ, ούτε εδώ. Απευθείας πρέπει να κάνουμε 2 μειώσεις. Τι κάνουμε λοιπόν, πρώτο θυλάκι είναι αυτό και το αφήνω άπλεκο και πάω να κάνω την επόμενη μείωση με τον τρόπο που θα σας δείξω. Πρώτη μείωση λοιπόν άπλεκο και πάμε στο επόμενο. Μπαίνω εδώ,
στο δεύτερο στην ουσία, κρατάω το νήμα μου, μπαίνω στο τρίτο θυλάκι εδώ, έχω 3 στο βελονάκι και τα κλείνω όλα μαζί. Συνεχίζω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που έχει μείνει. Έτσι, τα 10 έχουν γίνει 8 θυλάκια με αυτόν τον τρόπο. Μετρήστε τα κιόλας για να είστε σίγουρες. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε στην τρίτη σειρά μειώσεων που θα πρέπει να μείνουν 6 θυλάκια και το τελευταίο βουβό. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Αυτή τη στιγμή στα πρώτα 5 θυλάκια θα κάνουμε από ένα άριχτο, 1, 2, 3, 4, 5. Θέλουμε πάλι να γίνουν 2 μειώσεις και πάμε τώρα. Έχουν μείνει 3. Πάμε να κάνουμε την κλασική μείωση που ξέρουμε. Μπαίνουμε εδώ, το κρατάμε. Μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, το κρατάμε. Έχουμε 3. Τα κλείνουμε όλα μαζί και στο τελευταίο θυλάκι, το 8ο, κάνουμε ένα βουβό. Σηκώνουμε, έτσι κλείνουμε και ένα, γίνεται μια μείωση παραπάνω, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και σε αυτό το σημείο έχουν μείνει 6 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Προσοχή πάλι, δεν μετριέται αυτό, είμαστε εδώ. Και επαναλαμβάνουμε τις ίδιες μειώσεις. Το πρώτο από τα 6 μένει άπλεκο και κάνουμε την επόμενη μείωση στα επόμενα 2 θυλάκια. 1, 2, 3, 4 έτσι θυλάκια φτάνουμε. Από 6 φτάνουμε 4. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας. Έχουμε 4 θυλάκια στην κάτω σειρά και με τις μειώσεις στην επάνω σειρά που θα πλέξω τώρα θέλω να μείνουν 3. Πάμε να το κάνουμε. Είναι και η 5η σειρά να ξέρετε μειώσεων. Στα πρώτα 3 από τα 4 θα κάνουμε από ένα άριχτο. Και στο τελευταίο εδώ θυλάκι, το τέταρτο, θα κάνουμε ένα βουβό σε αυτή τη σειρά. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε την έκτη πια σειρά που από 3 θέλουμε να μείνουν 2 θυλάκια. Ξεκινάμε εδώ, θέλουμε τα 3 θυλάκια εδώ να μείνουν 2. Θα κάνουμε λοιπόν ένα κλείσιμο αυτό που έχουμε μάθει, μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, το κρατάμε, μπαίνουμε στο δεύτερο θυλάκι, το κρατάμε, έχουμε 3, παίρνουμε νήματα, κλείνουμε όλα μαζί. Έτσι έμεινε 1 από τα 2 και στο τελευταίο κάνουμε ένα άριχτο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και κάνουμε στην τελευταία σειρά ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι από τα 2 που μείνανε στο τέλος για να πάρει καλύτερη φόρμα το αυτάκι. 1 και 1, 2. Έχει τελειώσει λοιπόν το πρώτο αυτάκι. Σε αυτό το σημείο κόβουμε το νήμα μας, το στερεώνουμε και πάμε και επαναλαμβάνουμε από την άλλη πλευρά. Στερεώνετε εδώ καλά και μου κάνετε και από την άλλη πλευρά το ίδιο που θα ξεκινήσετε από τη μέσα πλευρά εφόσον είστε δεξιόχερας ή από εδώ αν είστε αριστερόχερας. Λοιπόν, το κομμάτι έχει ετοιμαστεί. Αυτό είναι. Θα προτείνω, θα κάνουμε φυσικά γύρω-γύρω το περιμετρικό άριχτο όπως το έχουμε μάθει, με το βελονάκι και με το ίδιο το νήμα για να πάρει φόρμα το πλεκτό μας. Και τι μένει μετά? Η αλήθεια είναι σε αυτή την τσάντα θα σακάρετε. Είναι ένα ίσιο κομμάτι, θα μου βάλετε καμβά, θα μου βάλετε τη φόδρα, θα έχει μείνει το περιμετρικό άρεχτο γύρω-γύρω που θα είναι έτοιμο για να μπορεί να ενωθεί με το δερμάτινο.
πάμε λιγάκι να σας δείξω και στο έτοιμο πώς θα το κάνουμε, μια και εγώ δεν έχω μαζί μου δεύτερο δερμάτινο. Σας είπα, είναι ολόφρεσκη από το εργαστήριο. Δεν μου ετοιμάσαν τη δεύτερη τα άτιμα, τα αγόρια μου στο εργαστήριο, τα άτιμα. Λοιπόν, προσέξτε τι έχουμε κάνει εδώ. Αυτό το δερμάτινο είναι μαζί, όπως είδατε, το περιμετρικό, το μπροστινό μέρος και στο πίσω μέρος, αν δείτε, έχουμε κάνει τρυπούλες και μάλιστα είναι πιο σκληρό εδώ και οι τρυπούλες πιο μαλακό κομμάτι για να μπορεί να γυρίσει και να κάνει την κουρμπίτσα. Θέλω να δείτε τις λεπτομέρειες. Ο τρόπος που ενώνουμε, εφόσον έχουμε κάνει το περιμετρικό και εφόσον μου έχετε κάνει τόσες ωραίες χάντι τσάντες, χάντι μπραντσάντες δηλαδή εννοώ, θα πάρετε με τη βελόνα και με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε και θα μπούμε και θα ενώσουμε όπως έχουμε κάνει ένα καπάκι, όπως κάνουμε ένα περιμετρικό. Δεν κάνετε άριχτα, αυτό θέλω να καταλάβετε, στο δερμάτινο κομμάτι δεν κάνουμε άριχτα. Μπαίνουμε και απλά ενώνουμε από κάθε τρυπούλα γύρω-γύρω το πλεχτό μας. Εσείς έχετε φτιάξει αυτήν εδώ την ομορφιά και το επόμενο που μένει μετά δεν είναι τίποτα. Έχετε φοδράρει το κομμάτι εδώ, όπως το βλέπετε. Να δω αν μπορώ να σας το δείξω κάπως. Εδώ είναι φοδραρισμένο και στακαρισμένο και το υπόλοιπο κομμάτι της τσάντας δεν χρειάζεται ούτε φόδρα ούτε στακάρισμα. Να σας πω και ένα άλλο μυστικό, γιατί εγώ τα αλλάζω λίγο τα σχέδια ανά καιρούς. Εδώ δεν θα είναι έτσι, θα έχει κούμπωμα. Απλά τους έχω κάνει πολλά δείγματα, τους έκανα πολλά έτσι, τους έκανα από εκεί. Τα παιδιά δεν μου βάλανε εδώ πέρα το κούμπομα που ζητήσαμε. Εσείς στα kit θα δείτε πραγματικά πώς είναι, θα δείτε και μέσα στα kit που θα δείτε από κάτω στα link τι τσαντάρα είναι και τι χρωματάρες σας έχουμε φτιάξει, κάτι ωραία χειμερινά χρώματα και νούντα ακόμα και κάμελ και ωραία ζεστά για να κρατάτε μία τσαντάρα όμορφη. Σίγουρα θα με ρωτήσετε τι είναι αυτό εδώ. Εδώ μπορεί να κρεμάσετε το οτιδήποτε, ένα φουντάκι γούνινο πομπών, μπορεί να κρεμάσετε κλειδιά, μπορεί να το αφήσετε απλά να υπάρχει για να λέει κάποιος τι το κάνεις αυτό. Εδώ λοιπόν έχει και αυτό το φανταστικό πλαγιαστό τσεπάκι που πραγματικά όταν θα φοράς όλα αυτά τα παλτό και όλα αυτά το χειμώνα και τις ζακέτες βολεύει για να βάλεις τα πρώτα πράγματα που χρειάζεσαι, π.χ. ένα κινητό, κλειδιά, ψηλά, οτιδήποτε. Λοιπόν, ήταν η τσαντάρα της Handybrand που περιμένω να μου πείτε ονοματάρα όπως ταιριάζει σε μία τσαντάρα. Δείτε τα link από κάτω με όλες τις ομορφιές που σας έχουμε φτιάξει για τα kit. Θα δείτε και το link για τη φόδρα, πώς φτιάχνουμε τη φόδρα. Ζητήστε μας το σχεδιάγραμμα στα kit. Λοιπόν, και εγώ τι θέλω από εσάς τώρα. Θα πατήσετε το κουδουνάκι εδώ, αυτό εδώ, το τσαχπίνικο, το κουδουνάκι λέω, ναι. Να τα λέμε μαζί κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πόσα φιλιά να σας δώσω.